από τον κύριο Γιάννη Τσάρη σε εσάς, πώς έχει αλλάξει το ρεμπέτικο τραγούδι σήμερα? Σήμερα δεν υπάρχει ρεμπέτικο τραγούδι. Δεν υπάρχει. Όχι. Και το λέω... Η αναβίωση που έχουμε. Νέοι καλλιτέχνες οι οποίοι προσπαθούν να ζήσουν κάποιες στιγμές και να τις απεικονίσουν, όπως έλεγε ο κύριος Γενίτσας, και να κάνουν τραγούδια. Τα καινούργια ρεμπέτικα. Εφόσον θέλουν να ζήσουν και το μαγαζί τους να έχει πιένες, αναφέρονται στα παλιά λαϊκά τραγούδια. Τα σημερινά τραγούδια, εκτός από μερικές μπαλάντες που δεν είναι λαϊκά. Όχι, να μιλάμε για... Δεν μιλάω για όλα τα τραγούδια τα τελευταία, αυτά που ονομάζουν ρεμπέτικα. Δεν υπάρχουν. Τώρα τι φταίει ίσως ότι δεν παίζονται επαρκώς από τα μαζικά μέσα ενημέρωσης. Θα τα λέγαμε ρεμπετοφανή τα καινούργια τραγούδια, κάποια καινούργια τραγούδια τα οποία θέλουν να έχουν έτσι μία χρειά όπως ήταν τα παλιά. Ασφαλώς ρεμπετοφανή και μαγκοφανή να πούμε και να μην κακοφανή κανενός. Κακοφανή. Δικιά σας η σχολή κύριε Βίρβο, ποια ήταν? Η δικιά μου η σχολή ήταν ολονών αυτών των παλιών. Διότι εγώ ξέρω γράμματα, έχω βγάλει δύο πανεπιστήμια, αγαπούσα το ρεμπέτικο τραγούδι, εκεί πήγαινα, άκουγα τότε τη Άννα, τη Χρυσάφη και όλες χρειάζεται, επειδή είναι παρούσα την τραγούδι, αναφέρω. Ποιο τραγούδι σου τραγούδισε? Η οποία μου τραγούδισε βέβαια και με πολύ μεγάλη επιτυχία το «Λίγα ψίχουλα αγάπη σου γυρεύω». Είναι ένα τραγούδι «Λίγα και αυτό. Ψίχουλα αγάπη σου γυρεύω κι ως την άλλη μου ζωή θα σε λατρεύω». Κουτζουάνα, άκουσα. Ευχαριστώ πολύ. Έστω και αυτό. Αυτή τη στιγμή έχω συγκινηθεί. Μια και μιλάμε για «Λίγα ψίχουλα αγάπη». Γιατί είναι τα πρώτα βήματά μου. Κύριε Πολυκανδριώτη, ανήκετε μουσικά σε μια νεότερη γενιά. Τι σημαίνει για εσάς το ρεμπέτικο? Εγώ θα σας έλεγα το ρεμπέτικο είναι ένα πατροπαράδοτο πράγμα και γι' αυτό πάντα συμβουλεύω τα παιδιά, τα τωρινά που την κάνουν αυτή τη δουλειά, κάνουν το ρεμπέτικο, να προσπαθούν να το κάνουν όσο μπορούν πιο καλύτερα για να μείνει αυτό το πράγμα, διότι όπως βλέπετε πεθάναν όλοι. Αύριο θα φύγω και εγώ, θα φύγει και ο Γεννήσαρος που είναι πιο παλαιός, θα φύγουμε όλοι, θα φύγει και ο κύριος Ζήρος. Ποιοι θα το δώσουν αυτό το πράγμα? Δεν πρέπει να μείνουν τα παιδιά το... Γιατί ο κύριος Γιώργος εξαιρετικό. Δηλαδή κατά κάποιο τρόπο θεωρείται ότι το ρεμπέτικο τραγούδι έχει γίνει κάτι σαν την δημοτική μας μουσική. Βεβαίως. Που θα διονύζεται συνέχεια, όπως τώρα πια έχουμε πάλι καλλιτέχνες οι οποίοι γράφουν δημοτικά τραγούδια. Πιστεύετε ότι και το ρεμπέτικο μπορεί να συνεχίσει με τους νέους? Βέβαια. Αλλά βέβαια δεν υπάρχει η κοινωνική περιθωριοποίηση, δεν υπάρχει αυτό που υπήρχε όσο τότε υπάρχουν... για να υπάρχει και η έμπνευση. Να υποβάλω μια ένσταση. Ό,τι θέλετε κύριε Βίρβο. Είναι τελείως διαφορετικά το ρεμπέτικο από το μάγκικο. Να κάνουμε αυτόν τον διαχωρισμό να τον λοιπόν. Κάνω, όπως εγώ τον έχω αναλύσει. Βέβαια υπάρχει πλήρη σύγχυση και πλήρη ταύτιση. Αλλά το μάγκικο τραγούδι είναι αυτό που έγραψε ο Μιχάλης Γενίτσαρης, ο Γενίτσαρης, ο Στράτος, ο Μπάτης, ο Μάρκος. Και αυτά είναι τραγούδια που δεν μπορούν να ξαναγίνουν. Αυτά τροφοδοτούν το ρεμπέτικο, το οποίο ρεμπέτικο θα το έλεγα αστικό εργατικό τραγούδι ή αστικό λαϊκό, γιατί δεν μπορεί να εντάξει. Σωστή προσέγγιση. Μέσα στο μάγκικο τη συνηθισμένη Κυριακή, ούτε μπορεί να εντάξει τη Φραγκοσυριανή, ούτε μπορεί να εντάξει ορισμένα που είναι πολύ άλλα πιο... τραγούδια. Είναι αστικά τραγούδια εντός εισαγωγικών. Αυτός ο διαχωρισμός πρέπει να υφίσταται και να πάρει την μορφή που του πρέπει, ας πούμε. Μάλιστα. Άρα είχαμε τα μάγκικα τραγούδια.